Μάλιστα. Περισσότερα με τον Υφυπουργό Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, τον κύριο Μιχάλη Παπαδόπουλο, ο οποίος βρίσκεται στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα σας, κύριε Υπουργέ. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Μία θετική εξέλιξη. Πληροφορίες σύμφωνα με τη σύσκεψη λένε ότι το πρώτο 15ήμερο του Νοεμβρίου θα ξεκινήσει η διαδικασία. Για να μας ενημερώσετε ακριβώς το σκεπτικό της όλης απόφασης σήμερα στη σύσκεψη στο Υπουργείο. Πρέπει να σας θυμίσω ότι από την πρώτη μέρα πολιτεύτηκα και συνεχίζω να πολιτεύομαι. Μου αρέσει να υλοποιώ αυτά τα οποία λέω και να είναι λόγια στον αέρα. Θα σας θυμίσω επίσης ότι πριν από 6 μήνες είχα, μετά από συνεννόηση με τον ΟΣΕ και από έγγραφο του ΟΣΕ στην περιφέρεια Αττικής Μακεδονίας, είχα ανακοινώσει ότι είμαστε σε απόλυτη συμφωνία με το κοινό αίσθημα της περιοχής αλλά και των φορέων για να κατεδαφιστούν οι δύο γέφυρες. Έτσι λοιπόν σήμερα με πρωτοβουλία μας συναντηθήκαμε στο Υπουργείο Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου και τον Διευθύνοντα Σύμβουλο του ΟΣΕ. Παρουσία του Περιφερειάρχη Δυτικής Μακεδονίας του κ. Καλυπίδη, του Δημάρχου Κοζάνης του κ. Ανίδη, του Αντιδημάρχου και του Γιώργου Ταμανατίδη ως εκπρόσωπος της ΑΝΚΟ, του Γενικού Διευθυντή της ΑΝΚΟ, καταλήξαμε και συμφωνήσαμε ότι πρέπει να γίνει άμεση κατεδάφιση των δύο γεφυρών στις παρυφές της πόλης. Με μελέτες που συντάσσει η ΑΝΚΟ και οι οποίες πρέπει να υλοποιηθούν μέσα στον επόμενο ένα μήνα, τόσο περίπου είναι αυτές τις διαδικασίες. Για να βγει αυτός ο ανάδοχος ο οποίος θα γκρεμίσει τις γέφυρες κτλ. Επίσης το δεύτερο θέμα είναι ότι αυτό μας παροτρύνει και μας παρακινεί να προχωρήσουμε ακόμα πιο μπροστά και να μιλήσουμε για την προοπτική μεταφορά του δρομικού σταθμού της Κοζάνης σε ένα σημείο εκτός πόλης, να σταματήσει πλέον να χωρίζει την πόλη στη μέση. Το πιο σημαντικό ακόμα είναι που δεν λειτουργεί κιόλας. Η διασύνδεση. Κοζάνη, Γρεβενά, Καλαμπάκα, Αθήνα, Κοζάνη, Γρεβενά, Καλαμπάκα, Ιγουμενίτσα, όπου ο στόχος μας είναι να βγουν τα προγράμματα αυτά για να ενταχθούν στις μελέτες τον επόμενο καιρό και είναι ένα από τα μεγαλύτερα συνδρομικά έργα τα οποία θα γίνουν στη χώρα. Επίσης συνεννοηθήκαμε ότι θα πρέπει και οι θεσμικοί φορείς, δηλαδή το Δημοτικό Συμβούλιο, το Περιφερειακό Συμβούλιο, το Τεχνικό Επιμελητήριο και άλλοι φορείς της πόλης να συμμετέχουν σε αυτή τη διαβούλευση για το δεύτερο σκέλος. Άρα, αποφασίσαμε να γκρεμιστούν οι γέφυρες και προχωράμε σε μια δεύτερη λογική, όπου την Δευτέρα την επόμενη θα υπάρχει συνάντηση του Περιφερειάρχη, του Δημάρχου και της Διαχειριστικής Αρχής του Υπουργείου για την δεύτερη αυτή φάση. Επομένως, θεωρώ ότι μπαίνουμε σε μια νέα εποχή ανάπτυξη για τη Δυτική Μακεδονία και την Κοζάνη. Όλοι εξέφρασαν την άποψή τους και την ικανοποίησή τους για τα αποτελέσματα αυτής της συνάντησης και πιστεύω ότι διαμορφώνεται μια πάρα πολύ καλή προοπτική ανάπτυξης της περιοχής. Μάλιστα. Μιχάλη. Μπορούμε να ξεπεράσουμε, κύριε Παπαδόπουλο, το νομικό πλαίσιο που υπάρχει σε σχέση με το διοκτησιακό καθεστώς, δηλαδή να δοθούν αυτές οι εκτάσεις που έχει ο ΣΕ σήμερα και να αποδώσει ο Δήμος κάπου αλλού αυτές τις εκτάσεις, παραδείγματος χάρη στα Κύλα Κοζάνης, ώστε να γίνει ένας πρότυπος σιδηροδρομικός σταθμός, καινούριος εμπορικός σταθμός και να συνδέει, όπως είπατε και εσείς, την Ιγουμενίτσα με την Κοζάνη. Θα θυμάστε, κύριε Αγραφιώτη, ότι η πρόταση αυτή που έχω κάνει πριν από 7-6 μήνες περίπου είχε αυτή την έννοια. Να παραδοθεί στην τοπική κοινωνία και στο Δήμο Κοζάνης ο υπάρχον σιδηροδρομικός σταθμός για διάφορες χρήσεις και να υπάρχει ένας καινούριος σιδηροδρομικός σταθμός στις παρεφές της πόλης, δηλαδή εκτός πόλης στην περιοχή των Κύλων, πάνω στην Εγναντία. Τέλος πάντων, υπάρχουν ένα-δύο σενάρια που προτιμώ να τα αφήσουμε από τη διαβούλευση που θα γίνει και τις προτάσεις των φορέων να καταλήξουμε τελικά ποιο είναι το καλύτερο, γιατί έτσι δεν διχοτομείται η πόλη. Έτσι ο σταθμός πάει στη φυσική του θέση που είναι εκτός πόλης και το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι είναι σε ένα κομβικό σημείο και διευκολύνει και με πολύ λιγότερα έξοδα, γιατί θα σας θυμίσω ότι η γραμμή υπάρχει σιδηροδρομική, ναι. Και μετά τη μετατόπιση της γραμμής λόγω της διάνοιξης του ορυχείου της ΔΕΗ η καινούργια γραμμή που θα υπάρχει θα συνδέει από το Λεμαΐδα Κοζάνη θα φτάνει στα όρια αυτά στην περιοχή των Κύλων, άρα είναι εφικτό να υλοποιηθεί και να ενταχθεί σε προγράμματα για να μπορέσει να άμεσα να υλοποιηθεί στο διάστημα που έχουμε και τη δυνατότητα των 2,5-3 χρόνων μέχρι να τελειώσει η μετακίνηση της γραμμής, το Λεμαΐδας Κοζάνης, άρα έχουμε το χρονικό περιθώριο να φτιαχτεί ο καινούριος σταθμός. Μάλιστα. Θετικότατη εξέλιξη λοιπόν και τι να πω, πραγματικά οι πολίτες της Κοζάνης θα απαλλαγούν από τις δύο γέφυρες, κύριε Παπαδόπουλο, αρχές Νοεμβρίου. Νομίζω ότι μέχρι τις αρχές ή τα μέσα το πολύ Νοεμβρίου θα έχει ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία. Πλέον είναι καθαρά θέμα τυπικό, αν θέλετε,
συνεννόηση της περιφέρειας με τον ΟΣΕ για κάποια νομικά θέματα και κυρίως είναι το θέμα το πώς θα βγει ο ανάδοχος που έχει μια διαδικασία κάποιων ημερών, αυτός που θα γκρεμίσει δηλαδή τις γέφυρες. Για τι κόστος μιλάμε, κύριε Παπαδόπουλε, αυτή η μελέτη συγκεκριμένη? Το κόστος το να καταβιστούν οι γέφυρες είναι ένα κόστος το οποίο δεν ξεπερνάει τις 35 με 45.000. Βέβαια εκεί μετά θα πρέπει να ενωθούν οι δρόμοι οι οποίοι πάνε χάρη στην έξοδο προς τα Σέρβια. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο ένας δρόμος που καταλήγει μέχρι τη γέφυρα είναι διπλός, ο άλλος είναι πιο μικρός. Αυτά είναι δευτερεύοντα όμως πράγματα. Για να υπάρχει και διάνοιξη του δρόμου Κοζάνη αεροδρόμιο, όπως προβλέπεται άλλωστε. Και νομίζω ότι η ανάπτυξη δεν είναι μόνο το γκρέμισμα των γεφυρών. Το πιο σημαντικό είναι, οι οποίες έχουν κοστίσει δυστυχώς σε πολλές ζωές, οι οποίες δεν έχουν τιμή οι ζωές. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το που συναποφασίσαμε όλοι και προχωράμε στην εξέλιξη αυτή. Αλλά το πιο σημαντικό είναι η ένταξη της Κοζάνης στα διευρωπαϊκά δίκτυα μεταφορών, που αυτό είναι ανάπτυξη στην ουσία. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα συνοδρομικά έργα της παρούσης περίοδου. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Καλή συνέχεια, κύριε Υπουργέ, και για αυτή τη θετική εξέλιξη που μεταδώσαμε. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία, όπως ευχαριστώ και για την αμέριστη απόλυτη συνεργασία που υπήρχε και με τον Δήμαρχο Κοζάνης και με την ΆΚΟ και με την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.